Ένα δύσκολο πρωινό, έλαβε πέρας. Το αποτέλεσμα, ένας θηλυκός πράσινος. Εδώ, ορίστε. Και παραλίγο στα μάξι, έχει συνέχεια, γιατί μπήκα μέχρι τη μέση μέσα στο κανάλι. Πάω να βγάλω νερό από μπότες. Πλησιάζω στα μάξι, είμαι κομμάτια. Μπήκα μέχρι τη μέση στα νερά. Επιτέλους έφτασα. Θα βγάλω τις μπότες τώρα.